Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα. Τι κάνετε? Ευχαριστώ, εσείς? Δόξα τω Θεώ, περιμένουμε πραγματικά όμορφους ανθρώπους να μας πούν όμορφα πράγματα. Γιατί το έχουμε όλοι ανάγκη. Είναι η τέχνη μας αυτή. Είναι η τέχνη της παρηγορίας, όπως λέω εγώ, η τέχνη της συντροφικότητας. Και για μας λειτουργεί ακριβώς έτσι, για όσους είμαστε πάνω στη σκηνή και κάτω από τη σκηνή, γιατί υπάρχουν συνεργάτες πολλοί για να γίνει μια συναυλία. Υπάρχει μια ομάδα 40 ανθρώπων σχεδόν που ταξιδεύει. Και για μας είναι ώρες αναμονής πάντα ένα live, γιατί είναι η στιγμή της συνάντησης και της χαράς και της λύπης. Άλλωστε και από τα live ξεκινήσατε, κύριε Αρβανιτάκη, έτσι με την οπισθοδρομική κομπανία, Πειραιώτισσα να πούμε. Πειραιώτισσα, αλλά με καταγωγή σε νησιά. Μάλιστα. Όμως πόσο δύσκολο είναι τόσα χρόνια, δηλαδή από το 79, αν δεν κάνω λάθος, με την οπισθοδρομική κομπανία, έτσι δεν είναι? Από το 1980. Από το 80. Μέχρι 2016 να είσαι σε αυτό το κορυφαίο επίπεδο. Πώς γίνεται, πώς το κατορθώνετε? Νομίζω ότι αυτό γίνεται γιατί οφείλουμε πάρα πολλά στο κοινό. Το κοινό που σε εμπιστεύεται και σε ακολουθεί. Και οι επιλογές σου βέβαια και ο τρόπος με τον οποίο υπάρχει. Θέλω να πω κάτι, αυτά δεν υπάρχουν μυστικά. Αυτό ούτε και εγώ ξέρω πώς γίνεται. Σε μερικούς ανθρώπους συμβαίνει. Σε μερικούς καλλιτέχνες συμβαίνει. Είναι ένα δώρο. Είναι ένα δώρο το οποίο θεωρώ ότι είμαι πάρα πολύ τυχερή που το έχω στη ζωή μου. Και βέβαια πρέπει να πούμε, και νομίζω ότι το ξέρουν πάρα πολύ, ότι πέρα και από τις πάρα πολλές σημαντικές συνεργασίες σας όλα αυτά τα χρόνια με εκπληκτικούς Έλληνες, πραγματικά οι συνθέτες, στιχούργους, τραγουδοποιούς, έχετε κάνει και πολλές έτσι φοβερές συνεργασίες με Αρμένιους, έχετε ξεφύγει και από τα όρια της χώρας με πολλά διεθνή φεστιβάλ στο εξωτερικό, στην Αμερική, στην Ισπανία, στο Μεξικό, στην Αγγλία, στη Γερμανία, στην Αυστραλία. Μάλιστα πρέπει να πούμε για το κοινό μας, οι New York Times έγραψαν κάποια στιγμή, νομίζω το 14. Το 14 είναι μια σοπράνο που συνδυάζει την γλυκύτητα με την θέρμη, την καθαρότητα και την ευαισθησία, με μια αίσθηση θλίψης και μελαγχολίας. Τι είναι η Ελευθερία Αρβανιτάκη από όλα αυτά? Η Ελευθερία Αρβανιτάκη, ελπίζω να μπορέσω να πω και να τολμήσω να πω ότι εκφράζω την ελληνική ψυχή, η οποία έχει τη χαρά και τη λύπη μοιρασμένη, συνδυασμένη, και δεν υπάρχει περίπτωση στη λύπη της να μην βάλει δίπλα τη χαρά της. Και έτσι γίνεται το μαγικό πάντρεμα και στη σκηνή. Η σκηνή είναι ένα μαγικό τοπίο. Από μόνο ξέρετε. Είναι ένα μαγικό τοπίο από μόνο του, που ανεβαίνεις και αλλάζεις και μετουσιώνεσαι. Και το μόνο που συμβαίνει είναι ότι πρέπει να συναντηθείς με το κοινό, να ταυτιστείς και να καταφέρεις αυτό το αίσθημα να γίνει κοινό. Και όποτε συμβαίνει αυτό, γιατί δεν συμβαίνει πάντα, αλλά όποτε συμβαίνει αυτό, η μαγεία είναι για όλους όσους βρίσκονται εκείνη την ώρα σε αυτό το μέρος. Κύριε Αρβανιτάκη, από το κέντρο διαρχομένων του 82, η πρώτη σας δουλειά, μέχρι την περσινή 9 σημεία ιστορίες. Αγαπάτε εξίσου όλα, είναι πάρα πολύ μεγάλη δισκογραφία σας, αλλά και πολλές συμμετοχές σε πάρα πολλούς δίσκους άλλων καλλιτεχνών, αμέτρητες συμμετοχές. Αυτό το έκανα πάντα και έχει βγει και ένα CD μόνο με τις συμμετοχές, γιατί που για μένα αυτά είναι και πολλά από αυτά έχουν γίνει και κεντρικά τραγούδια. Και κάποια στιγμή πριν μερικά χρόνια τα μάζεψα και σε ένα CD, όχι όλες τις συμμετοχές αλλά τις περισσότερες, σε ένα διπλό CD, που είναι μια παράλληλη δισκογραφία αυτή, εξίσου σημαντική και με τη δικιά της ιστορία. Εγώ ήμουνα πάντα υπέρ των συμμετοχών, όταν τα τραγούδια αυτά σου έλεγαν κάτι, και βεβαίως να συμμετέχεις σε δισκογραφικές δουλειές ανθρώπων των οποίων εκτιμάς και αγαπάς. Αυτή η συλλογή νομίζω είχε βγει το 2005, αν δεν κάνω λάθος. Και εδώ θα σας τα χαλάσω, δεν θυμάμαι. Ναι, νομίζω το 5 πρέπει να ήταν.
Ναι, δεν θυμάμαι. Θα το κοιτάξουμε στο αρχείο μας. Τώρα, πάτε σε αυτές τις περιοδίες με μία, θα λέγαμε, εξαιρετική επιλογή τραγουδιών. Θέλω να μας μιλήσετε λίγο για το πώς στείνεται και ένα πρόγραμμα συναυλιών, κύριε Αρβανιτάκη, γιατί όλα αυτά πρέπει να πούμε ότι έχουν, για αυτούς που πραγματικά ξέρουν και θέλουν να παρουσιάσουν κάτι καλό, μία αρχή, μία μέση και ένα τέλος. Είναι μία μικρή ιστορία. Ακριβώς. Ξεκινάς και αφηγείσαι και παίζεις με το αίσθημα. Πώς θέλεις να το οδηγήσεις. Ξεκινάς... ένα πρόγραμμα είναι δύσκολο να φτιαχτεί. Μερικές φορές βγαίνει πάρα πολύ εύκολα, μερικές φορές βγαίνει δύσκολα. Μερικές φορές είναι επιτυχημένο, μερικές φορές δεν είναι και χρειάζεται να κάνεις αλλαγές. Αλλά είναι μια ιστορία προσωπική την οποία αφηγείσαι. Ξεκινάς από το πρώτο τραγούδι που ξεκινάς να τους πεις την καλησπέρα, μέχρι το φινάλε που μπορεί να είναι ένα εσωτερικό τραγούδι, ένα δυνατό, και τι λέει ο στίχος. Είναι πάρα πολύ βασικό. Πολύ βασικό. Πάρα πολύ βασικό ότι στιχουργικά τι λέει αυτό το παραμύθι. Κύριε Αρβανιτάκη, αύριο λοιπόν τι υποσχόμαστε στους φίλους που θα σας δουν, γιατί πρέπει να σας πω ότι επειδή βλέπουμε τα παιδιά στην Ασποκλεισιά, δουλεύουν με πάρα πολύ μεράκι και κέφι, περιμένουν πάρα πολύ αυτή την συναυλία, πολύ μεγάλη αγωνία και θέλουν να έχουν το καλύτερο αποτέλεσμα. Τι να περιμένουν και εκεί τα παιδιά και τι θα δει ο κόσμος? Θα βάλουμε τα καλά μας, ναι, και θα έρθουμε να περάσουμε μια βραδιά γιορτινή της μουσικής και της τέχνης. Αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και να μοιραστούμε μαζί αισθήματα. Το κοινό πόσο ανάγκη έχει να πηγαίνει σε αυτές τις δύσκολες εποχές, πραγματικά σε μια ωραία συναυλία, κάπως να αλλάξει λίγο το μυαλό του, παραστάσεις ή σκέψεις? Πώς το βιώνετε, κύριε Αρβανιτάκη, στα χρόνια, κυρίως της κρίσης τα τελευταία χρόνια? Επειδή για τα τελευταία χρόνια της κρίσης κάθε καλοκαίρι κάνω συναυλίες και το έζησα από πάρα πολύ κοντά, και όχι και μόνο εγώ αλλά και πολλοί συνάδελφοι. Βεβαίως οι συναυλίες πια είναι πολύ λιγότερες από ό,τι στο παρελθόν, αλλά η προσέλευση του κοινού ήταν δυνατή. Που σημαίνει ότι έχεις ανάγκη να μοιραστείς με τον άνθρωπο με τον οποίο έχεις εμπιστευτεί τόσα χρόνια, κάποιους καλλιτέχνες, και νεότερους και παλιότερους. Να το περάσετε μαζί. Αυτό αισθάνθηκα εγώ από όλα αυτά τα χρόνια. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη. Απλώς ο κόσμος πια, όλοι μας πια, περιορίζουμε και τον τρόπο που ζούμε, κάνουμε πολύ μεγαλύτερες επιλογές και φροντίζουμε να έχουν ουσία όλες αυτές οι κινήσεις. Το τραγούδι παίζει λοιπόν και έναν θεραπευτικό ρόλο τέτοιες εποχές? Απόλυτα, απόλυτα. Ας το νιώσουμε λοιπόν, ας το ζήσουμε πραγματικά αύριο. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κύριε Αρβανιτάκη, που ήσταν μαζί μας. Τιμάτε με την παρουσία σας στην εκπομπή μας. Θέλω να σας χαιρετήσω με ένα τραγούδι που το αγαπάω, το θέλω να σε δω, και θα σας δούμε πραγματικά αύριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ένα από τα τραγούδια που θα πούμε κιόλας. Είναι και ένα από τα τραγούδια που θα πούμε κιόλας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Καλή αντάμωση. Αύριο το βράδυ στο γήπεδο της Ασποκλεισιάς σας περιμένουμε.